καλησπέρα και από μένα. Καταρχήν να πω ότι είμαι μέλος μιας πρωτοβουλίας δικηγόρων που ξεκίνησε από κάποιους συναδέλφους και συντρόφους της ΚΕΡΦΑ, προκειμένου να είναι το αντιφασιστικό κίνημα πολιτική αγωγή, να είναι παρόν στην ποινική δίωξη και στη δίκη που επίκειται στη δίκη της Χρυσής Αυγής. Ο Δημήτρης, όταν με πήρε τηλέφωνο προκειμένου να μου πει ότι να είμαι ομιλητής στη συγκεκριμένη εκδήλωση, μου είπε ρητά 3 φορές δεν είναι βιβλιοπαρουσίαση. Και παρόλα αυτά υπάρχει βιβλίο και υπάρχει συγγραφέας και δεν μπορώ να πω παρά μία λέξη, ας πούμε, για τον ίδιο. Εγώ ανήκω σε μια γενιά που τη δεκαετία του 90 ήμουνα μαθητής τότε και στη συνέχεια φοιτητής. Πήγαινε με ιδιαίτερη προσμονή και ιδιαίτερο ενδιαφέρον τις Κυριακές στο περίπτερο, προκειμένου να αγοράσει την τότε ελευθεροτυπία, όχι τη σημερινή, όπου στο στο κέντρο της, υπήρχε η δουλειά που έκανε ο ιός της Κυριακής, μέσα στην οποία δούλευε και εξακολουθεί να δουλεύει ο Δημήτρης ο Ψαράς. Ήταν μια δουλειά η οποία δείχνει το βάθος που έχει το αντιφασιστικό κίνημα και η μελέτη του Δημήτρη του Ψαρά σε σχέση με την φασιστική απειλή, η οποία τολμώ να πω ότι με έχει επηρεάσει τόσο πολύ που κάθε φορά που διαβάζω κάποιο κείμενό του, και το ένιωσα αυτό το πράγμα και διαβάζοντας το βιβλίο, δεν ξέρω αν συμφωνώ μαζί του ή αν είναι απλά ο απόϊχος μακρινών σκέψεων που έχουν μπει στο μυαλό μου πριν από 15 χρόνια. Και άρα στην πραγματικότητα είναι κάποιο τύπου επανάληψη. Το ένιωσα αυτό πάντως, ένα υψηλό επίπεδο πολιτικής συμφωνίας, διαβάζοντας το καινούργιο βιβλίο του Δημήτρη, και για αυτόν τον λόγο πραγματικά θεωρώ ότι θα είναι ένα καλό όπλο του αντιφασιστικού κινήματος. Για την παρέμβασή μου τώρα εδώ σήμερα. Θα προσπαθήσω να είμαι τελεσυγραφικός, γιατί πραγματικά είναι πλούσιο το θέμα. Και θα προσπαθήσω να βάλω 8 σημεία, σε 8 τα μέτρησα, σε 8 τα κατέληξα, σε σχέση με τη Χρυσή Αυγή και την ποινική δίωξη σε βάρος της. Και άρα θα με συγχωρήσετε που θα είμαι αριθμητικός, αλλά αυτός είναι ο καλύτερος τρόπος προκειμένου να είμαι σύντομος. Το πρώτο σημείο. Η Χρυσή Αυγή είναι, κατά τη γνώμη μου, μια ναζιστική εγκληματική οργάνωση, η οποία τελεί συστηματικά εγκληματικές πράξεις, και προκειμένου να το κάνει αυτό έχει ενδυθεί τον μανδύα ενός πολιτικού κόμματος. Το ιδιαίτερο χαρακτηριστικό στην Χρυσή Αυγή και στη δράση της είναι ότι εδώ και 2 δεκαετίες απολαμβάνει μια ιδιότυπη ασυλία από το κράτος, από τις διοκτικές και από τις δικαστικές αρχές. Είναι εντυπωσιακό ότι ενώ μιλάμε για μια οργάνωση η οποία επί 2 δεκαετίες έχει κάνει δολοφονικές επιθέσεις σε μετανάστες, σε αντιφασίστες, σε αριστερούς, σε ομοφυλόφιλους, σε οποιονδήποτε μοιάζει διαφορετικός με το μοντέλο της οργάνωσης, παρόλα αυτά ποτέ δεν έχει εξαταστεί η ποινική ευθύνη των ηγετών της για αυτές τις δράσεις. Ακόμα και στην πιο εμβληματική περίπτωση, την περίπτωση της απόπειρας ανθρωποκτονίας του φοιτητή συνδικαλιστή Δημήτρη Κουσουρί του 1998, δεν διερευνήθηκε το ενδεχόμενο της ηθικής αυτουργίας στη συγκεκριμένη απόπειρα ανθρωποκτονίας από τον αρχηγό της οργάνωσης, τον Νίκο Μιχαλολιάκο, ενώ κάθισε στο σκαμνί και έμεινε στην φυλακή για λίγα χρόνια ομολογουμένως ο υπαρχηγός της οργάνωσης, ο Περίανδρος Ανδρουτσόπουλος. Η ασυλία αυτή δεν ήταν μονοκρατική, αλλά ήταν και πολιτιακή. Το θυμίζει ένα πάρα πολύ χαρακτηριστικό παράδειγμα ο Δημήτρης στο βιβλίο του, αναφέροντας την ερώτηση που απέφθινε επιτροπή του ΟΗΕ σε αξιωματούχους του Υπουργείου Εξωτερικών στην Ελλάδα για το αν δραστηριοποιούνται νεοναζιστικές οργανώσεις στη χώρα. Στην απάντηση που έστειλαν οι αξιωματούχοι του Υπουργείου Εξωτερικών εν έτη 2009, με πολιτική προϊστάμενο την κυρία Ντόρα Μπακογιάννη, η απάντηση του ελληνικού κράτους ήταν ότι στην Ελλάδα δεν υπάρχουν νεοναζιστικές οργανώσεις. Αυτό λίγους μήνες πριν ο Μιχαλολιάκος γίνει δημοτικό σύμβουλο στο Δημοτικό Συμβουλίο της Αθήνας. Δεύτερο σημείο. Η άνοδος της Χρυσής Αυγής δεν μπορεί να γίνει κατανοητή έξω από την κρίση, την οικονομική κρίση, την καπιταλιστική κρίση, έτσι όπως τη βιώνει η ελληνική κοινωνία. Αλλά αυτή η υπόδειξη δεν πρέπει να γίνει κατανοητή με έναν στενό τρόπο, με έναν οικονομιστικό τρόπο. Η φτώχεια δεν είναι από μόνη της ικανή συνθήκη προκειμένου να δυναμώσει ο φασισμός. Χρειάζεται να βρούμε και κάποιους άλλους παράγοντες, και η δικιά μου άποψη τηλεγραφικά είναι ότι 2 υπήρξαν οι κρίσιμοι παράγοντες για την άνοδο της φασιστικής απειλής στην Ελλάδα. Αφενός ήταν η θεσμοποίηση του ρατσισμού, που για τις ελληνικές κυβερνήσεις αποτελεί επίσημη κρατική πολιτική, ιδιαίτερα από το 2009 και μετά. Θυμίζω, φράχτη στον Εύρο, ανακατάληψη των πόλεων, υγειονομική βόμβα, στρατόπεδα συγκέντρωσης, Ξένιος Δίας και η κάθοδος των δωριαίων του μετέπειτα αντιφασίστα κ. Βένδια, η Frontex και οι πληγμένοι μετανάστες στα Φαρμακονήσια. Και αφετέρου, η αυταρχική στροφή, η κρατική καταστολή των μεγάλων κινητοποιήσεων
εργατικών απεργιών, λαϊκών κινητοποιήσεων που είδαμε τα τελευταία χρόνια ενάντια στα μνημόνια. Δεν ήταν γέννημα των πλατιών η Χρυσή Αυγή, όπως θέλει ένα σοσιαλδημοκρατικός κοινός τόπος που στην έκρηξη κάθε μαζικού κινήματος βλέπει μια έκρηξη ανορθολογισμού. Ήταν γέννημα μέσα σε ένα χωνευτήρι ρατσισμού και κρατικού αυταρχισμού που ζήσαμε τα τελευταία χρόνια. Τρίτο σημείο. Παρότι ισχύουν όλα αυτά τα οποία είπα, ότι ο φασισμός στην πραγματικότητα είναι ένα συστημικό φαινόμενο που εξυπηρετεί τα συμφέροντα του κράτους και του κεφαλαίου, το μεγαλύτερο λάθος που έχουμε να κάνουμε είναι να μην καταλάβουμε την αυτονομία του πολιτικού του σχεδίου. Το φασιστικό κόμμα έχει τη δική του ατζέντα, τη δική του οργάνωση και το δικό του πολιτικό σχέδιο. Οικοδομεί μια ανεξάρτητη δύναμη σε σχέση με τα αστικά πολιτικά κόμματα και με τους αστικούς κρατικούς μηχανισμούς, όσο και ασυνδέεται μαζί τους. Αποτελεί μια πολιτική πρόταση που το φασιστικό κόμμα την απευθύνει στην άρχουσα τάξη σε περίοδο οξυμένης κοινωνικής και οικονομικής κρίσης. Μια πρόταση που μπορεί να μην είναι η πρώτη πρόταση στο μυαλό της άρχουσας τάξης, ίσως μάλιστα είναι και η τελευταία, αλλά είναι υπαρκτή. Και η πρόταση αυτή είναι, όπως ανέφερε και η προηγούμενη ομιλήτρια, η οικοδόμηση ταγμάτων εφόδου. Ταγμάτων εφόδου τα οποία θα επιτεθούν σε μετανάστες, όπως έγινε με τους Αιγύπτιους αλλιεργάτες στο πέραμα το 2012 και θα τους τσακίσουν, γιατί έχουν το θράσος να πουλάνε τα ψάρια τους σε ένα κασελάκι στο πέραμα. Τάγματα εφόδου τα οποία θα επιτεθούν σε συνδικαλιστές, όπως έγινε με τη δολοφονική επίθεση στο ΠΑΜΕ το Σεπτέμβριο του 2013, που θα επιτεθεί σε νεολαίους, όπως έγινε με την περίπτωση του αντιφασίστα τραγουδιστή Παύλου Φίσα. Και στο τέλος, τάγματα εφόδου τα οποία θα τσακίσουν την αριστερά. Γιατί αυτό είναι το νόημα οποιοδήποτε φασιστικού μορφώματος, φασιστικού κινήματος και τότε στη δεκαετία του 30 και σήμερα. Είναι προφανές ότι αυτό το πολιτικό σχέδιο έχει πολύ έντονο ποινικό φορτίο. Δεν πρόκειται δηλαδή απλά για μια πολιτική πρόταση, ακόμα και ακραία συντηρητική, ενός ακραία συντηρητικού αυθαρχικού κόμματος, αλλά είναι μια πρόταση η οποία μπορεί να είναι αντικείμενο του ποινικού κώδικα. Γιατί στην πραγματικότητα το μήνυμα είναι οι ανθρωποκτονίες, οι απόπειρες ανθρωποκτονιών, οι εμπρισμοί και μια σειρά από τέτοιου τύπου εγκληματικές πράξεις. Τέταρτο σημείο. Το πολιτικό σχέδιο αυτό απέτυχε. Προσωρινά. Η δολοφονία του Παύλου Φίσα και η αντιφασιστική έκρηξη που την ακολούθησε ανάγκασαν την κυβέρνηση να κινηθεί και να θυσιάσει τα ξεστρατισμένα παιδιά της δεξιάς πολυκατοικίας. Γιατί ως τέτοια τα αντιμετώπιζε μέχρι τη δολοφονία του Παύλου Φίσα για να σωθεί η ίδια. Δεν θέλω καν να σκέφτομαι τι θα είχε συμβεί αν δεν είχε κινηθεί το κράτος και η κυβέρνηση μετά την δολοφονία του Παύλου Φίσα και περνάγαμε την πολιτική κατάσταση που περνάμε σήμερα. Καταλυτικό ρόλο, κατά τη γνώμη μου, στην κίνηση της ποινικής δίωξης έπαιξε η μαζική αντιφασιστική κινητοποίηση. Ξέρω ότι υπάρχει μια πολύ μεγάλη και ανοιχτή κουβέντα για το τι ήταν κυρίαρχο στην κίνηση της κυβέρνησης. Ήταν η δική της στρατηγική, οι δικές της μεθοδεύσεις ή ήταν η κινητοποίηση του κόσμου. Η γνώμη μου είναι η εξής. Η συζήτηση στο εσωτερικό της Νέας Δημοκρατίας ήταν ανοιχτή όσον αφορά την αντιμετώπιση της Χρυσής Αυγής. Το πάνω χέρι πάντως το είχαν οι Μπαλτάκοι. Προκειμένου να πάψουν να έχουν το πάνω χέρι οι Μπαλτάκοι, χρειάστηκε η κυβέρνηση να βιώσει τον μαζικό εξαναγκασμό του πεζοδρόμιου. Το φόβο ότι το Σεπτέμβριο του 2013 θα γινόταν το ίδιο με αυτό που έγινε το Δεκέμβριο του 2008, μονάχα που τώρα αντικείμενο πολιορκίας δεν θα ήταν τα αστυνομικά τμήματα αλλά τα γραφεία της Χρυσής Αυγής. Μονάχα κάτω από αυτή την πίεση έδρασε η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας και αναγκάστηκε να στείλει τους ηγέτες της Χρυσής Αυγής στη φυλακή. Σημείο 5. Η ποινική δίωξη, επειδή ακριβώς έτσι γεννήθηκε, έτσι δημιουργήθηκε, φέρνει το ίχνος των καταγγελιών και της δράσης του αντιφασιστικού κινήματος. Όταν το κράτος κινήθηκε ενάντια στη Χρυσή Αυγή, ανακάλυψε ότι για να κινηθεί έπρεπε να καλέσει τον Δημήτρη Ψαρά στον Άριο Πάγο. Γι' αυτό το λόγο και το πόρισμα Βουρλιώτη, στη φασιστική ιδιόλεκτο, ονομάζεται πόρισμα Ψαρά. Καλά κάνει και ονομάζεται έτσι. Αυτό χρειάστηκε να κάνει το κράτος όταν χρειάστηκε να κινηθεί κατά της Χρυσής Αυγής. Χρειάστηκε να απευθυνθεί στον Δημήτρη Ψαρά. Χρειάστηκε να απευθυνθεί στον Τζαβέντ Ασλάμ, τον πρόεδρο της πακιστανικής κοινότητας, στις αντιφασιστικές οργανώσεις και στα ημερολόγια που βγάζανε με τις καταγγελίες για τη δράση της φασιστικής οργάνωσης. Δεκάδες υποθέσεις συσχετίστηκαν, 3 από αυτές, οι σημαντικότερες, είναι αυτές οι οποίες, όπως ξέρουμε σήμερα, πρόκειται να συνεκδικαστούν. Η δολοφονία του Παύλου Φίσα, η επίθεση στο ΠΑΜΕ και η επίθεση στους Αιγύπτιους αλλιεργάτες, μαζί φυσικά με την εγκληματική οργάνωση. Είναι δεμένη η υπόθεση, ρωτάνε κάποιοι καλόπιστα και κάποιοι κακόπιστα. Η τέλεση των εγκληματικών πράξεων είναι απόλυτα τεκμηριωμένη. Μην ακούτε οποιονδήποτε θα σας πει ότι οι εγκληματικές πράξεις δεν έχουν τελεστεί. Έχουν τελεστεί τόσο από τα μέλη,
όσο και από τα ηγετικά στελέχη της συμμορίας. Έχουν τελεστεί από τα μέλη κατά την τέλεση των πολιτικών τους καθηκόντων, λέει η συμμορία. Μα είναι δυνατόν να έχει ευθύνη το πολιτικό κόμμα επειδή το τάδε μέλος της παρανόμησε σε κάποιο σημείο? Δηλαδή, άμα κάποιος σκοτώσει κάποιον με ένα αμάξι και είναι μέλος της Ανταρσία, θα διωχθεί και το κεντρικό συντονιστικό της Ανταρσία επειδή ο ίδιος έκανε μια εγκληματική πράξη? Απαντάμε. Οι εγκληματικές πράξεις οι οποίες διώκονται στη συγκεκριμένη ποινική δίωξη είναι εγκληματικές πράξεις που έχουν να κάνουν με την πολιτική δράση της οργάνωσης, όχι με την ιδιωτική ζωή του κάθε μέλους. Για να φέρω ένα παράδειγμα. Ο Στεφανάκης είναι ένας χρυσαυγίτης Νταΐς, ο οποίος έγινε γνωστός στο Πανελλήνιο επειδή δολοφόνησε την κοπέλα του, τη Θέη Μπλάχα, στη Νέα Μάκρη. Νομίζω το θυμόσαστε διάφοροι το περιστατικό. Η συγκεκριμένη ποινική δίωξη δεν αφορά την ποινική δίωξη της εγκληματικής οργάνωσης Χρυσή Αυγή. Παρότι λέει κάποια πράγματα για το τι κόσμο συσπυρώνει η Χρυσή Αυγή, ήταν ένας χρυσαυγίτης Νταΐς, ο οποίος πουλάγε προστασία σε καταστήματα. Αυτό για το οποίο διώκεται όμως ο Στεφανάκης και αφορά την ποινική δίωξη είναι ότι στις 12 Ιούνιου του 2013 μια συμμορία χρυσαυγητών μαζί και αυτός επιτέθηκαν στο εκλογικό περίπτερο του Κομμουνιστικού Κόμματος στην Αγία Παρασκευή. Αυτό είναι μια εγκληματική πράξη η οποία έγινε στα πλαίσια της πολιτικής δράσης του κόμματος. Δεν αφορά μόνο τα μέλη, αλλά αφορά και τα ηγετικά στελέχη. Όσον αφορά αυτό, οι καταγγελίες που έχει κάνει και οι αποκαλύψεις που έχει κάνει ο Δημήτρης Ψαράς είναι πάρα πολύ σημαντικές. Πριν από λίγες μέρες, η υπόθεση Λαγού και ο ρόλος του Λαγού στην κεντρική οργάνωση και καθοδήγηση της επίθεσης στην Χρυσή Αυγή, στους συνδικαλιστές του ΚΚΕ. Αυτή είναι η εικόνα. Η εικόνα είναι ότι όλες οι εγκληματικές πράξεις δεν ήταν τυχαίες, ήταν κεντρικά καθοδηγημένες και οργανωμένες. Σημείο 6. Η ποινική δίωξη εξελίσσεται με βάση ένα άρθρο, το άρθρο 187 του ποινικού κώδικα. Η παλιά σύσταση και συμμορία, έτσι όπως έχει αναθεωρηθεί από τον πρώτο τρομονόμο της κυβέρνησης Σιμίτη, της κυβέρνησης του Πασόκ. Είναι μια διάταξη η οποία δεν είναι του γούστου μας. Δεν μας αρέσει, τις έχουμε ασκήσει κριτική και καλά κάναμε και καλά εξακολουθούμε να κάνουμε. Τιμωρεί τη σύσταση εγκληματικής οργάνωσης, η οποία έχει την πρόθεση τέλεσης εγκληματικών πράξεων. Χωρίς δηλαδή να έχει τελεστεί εγκληματική πράξη, τιμωρούνται αυτοί οι οποίοι επιχειρούν να τη συστήσουν. Ο λόγος μάλιστα για τον οποίο το 2001 δεν είχε προσθεθεί το οικονομικό κίνητρο ήταν γιατί η κυβέρνηση ήθελε να την χρησιμοποιήσει ως αντιτρομοκρατική νομοθεσία. Στη συνέχεια ψήφισε και το άρθρο 187α, που είναι το άρθρο με το οποίο γίνανε όλες οι αντιτρομοκρατικές διώξεις. Η κριτική αυτή είναι σωστή, εξακολουθεί να παραμένει σωστή, δεν αφορά όμως τη συγκεκριμένη υπόθεση. Και αυτό γιατί η Χρυσή Αυγή δεν είναι μια εγκληματική οργάνωση που είχε την πρόθεση να τελέσει εγκληματικές πράξεις. Η Χρυσή Αυγή και τα μέλη της τέλεσαν εγκληματικές πράξεις. Και γι' αυτό το λόγο δεν μπορεί να υπάρχει καμία αμφιβολία ότι αυτή είναι μια κάποιο είδους φρονηματική δίωξη. Δεν είναι. Είναι μια δίωξη εγκληματικών πράξεων με κίνητρο την εθνικοσοσιαλιστική ιδεολογία των μελών. Το πρόβλημα με τη δίωξη με βάση το 187 είναι ότι μία αλλαγή στο άρθρο 187 μπορεί να σημαίνει ότι η συγκεκριμένη ποινική δίωξη θα καταπέσει. Και αυτό το βιώνουμε τις τελευταίες μέρες με τις πληροφορίες ότι θα προσθεθεί ο οικονομικός προσπορισμός ως όρος για την πλήρωση της αντικειμενικής υπόστασης της εγκληματικής οργάνωσης. Πράγμα το οποίο είναι μια φωτογραφική διάταξη που θα σημάνει την λήξη της συγκεκριμένης ποινικής δίωξης και την αποφυλάκηση των μελών της Χρυσής Αυγής. Σημείο 7. Τίποτα από όλα αυτά δεν θα πρέπει να αποτελεί λόγο προκειμένου να απέχουμε σαν αντιφασιστικό κίνημα από την ποινική δίωξη σε βάρος της Χρυσής Αυγής. Το αντιφασιστικό κίνημα πρέπει να επιδιώξει για τον εαυτό του το ρόλο της πολιτικής αγωγής. Πολιτική αγωγή σε ένα δικαστήριο σημαίνει ένας ανεξάρτητος ρόλος των θυμάτων των εγκληματικών πράξεων, σημαίνει ανεξάρτητη πρόσβαση στη δικογραφία, σημαίνει εξέταση μαρτύρων και κατηγορουμένων, σημαίνει την εξασφάλιση της καταδίκης των φασιστών που πρόκειται να δικαστούν. Η παρέμβαση στη δίκη δεν είναι μια ψήφος εμπιστοσύνης στη δικαιοσύνη. Είναι στην πραγματικότητα μια δήλωση μη εμπιστοσύνης προς τη δικαστική εξουσία. Δηλώνουμε εξ αρχής ότι δεν εμπιστευόμαστε τη δικαιοσύνη. Όχι για ιδεολογικούς λόγους, αλλά γιατί έχουμε δει στην πράξη ότι η δικαιοσύνη και η δικαστική εξουσία δεν σταματήσανε την δράση των νεοναζί. Και γι' αυτό το λόγο θέλουμε να είμαστε εκεί, θέλουμε να είμαστε παρόντες στο δικαστήριο, προκειμένου να εξασφαλίσουμε την καταδίκη των κατηγορουμένων. Δεν σημαίνει ότι το αποτέλεσμα είναι δεδομένο. Η εγκληματική
ναζιστική οργάνωση Χρυσή Αυγή έχει τεράστιους πόρους, έχει τεράστιες προσβάσεις μέσα στην ίδια την κυβέρνηση. Ο Μπαλτάκος δεν ήταν ένα μεμονωμένο περιστατικό. Μέσα στο βαθύ κράτος έχει παχυλή χρηματοδότηση μέσα από τους μισθούς των βουλευτών της που δεν έχουν κοπεί. Έχει πάνω από 100 μετακλητούς υπαλλήλους. Όλοι οι δικηγόροι της εγκληματικής οργάνωσης είναι επιστημονικοί συνεργάτες στη Βουλή και πληρώνονται από μισθούς του Ελληνικού Κοινοβουλίου. Οι κατηγορούμενοι θα έχουν πάνω από 100 δικηγόρους στη συγκεκριμένη υπόθεση. Τα θύματα της φασιστικής βίας, οι Αιγύπτιοι αλλιεργάτες, τους οποίους εκπροσωπεί η δικιά μας ομάδα δικηγόρων, η οικογένεια του Παύλου Φίσα, δεν έχουν κανέναν από αυτούς τους πόρους. Και άρα το αντιφασιστικό κίνημα χρειάζεται να προσφέρει τη δύναμή του με όλους τους τρόπους, με την παρουσία μας στα δικαστήρια, με την υλική βοήθεια, την έμπρακτη βοήθεια, με κάθε δυνατό μέσο, προκειμένου να γυρίσουμε αυτόν τον συσχετισμό. Το 8ο και τελευταίο σημείο, και με αυτό θα σταματήσω. Παρότι επιχειρηματολογώ ότι αυτή η δίκη είναι πάρα πολύ σημαντική, πρέπει να κερδιθεί, πρέπει να κερδίσουμε την καταδίκη των φυσικών και των ηθικών αυτουργών των εγκληματικών πράξεων. Τα δικαστήρια δεν είναι αυτά τα οποία πρόκειται να τσακίσουν τον φασισμό. Ο φασισμός δεν τσακίζεται με δικαστήρια. Ξέρουμε όλοι πάρα πολύ καλά ποιος είναι ο τρόπος με τον οποίο τσακίζεται. Είναι λάθος να καλλιεργηθεί μια λογική ανάθεσης ή να αποδίδεται μια μυθική δύναμη στην ποινική δίωξη, την οποία μάλιστα τις περισσότερες φορές συνήθως το κάνουν αυτό το λάθος όσοι υποτιμούν την ανάγκη παρέμβασης στην ποινική δίωξη, κάνοντας και ερωτήματα του τύπου «Μα δεν μειώθηκαν τα ποσοστά της Χρυσής Αυγής μετά την ποινική δίωξη?» Δεν απαιτούμε από την ποινική δίωξη κάτι τέτοιο. Η ποινική δίωξη χρειάζεται να προχωρήσει. Όσοι παίξανε με μαχαίρια, όσοι εγκλημάτισαν, χρειάζεται να πάνε φυλακή. Από εκεί και πέρα, αυτό το οποίο χρειάζεται να γίνει είναι ένα μαζικό, εξωθεσμικό αντιφασιστικό κίνημα, το οποίο θα καταφέρει να κερδίσει τη φασιστική απειλή, να κερδίσει τους φασίστες εκεί που πραγματικά μετράει, στις γειτονιές, στους εργατικούς χώρους. Ένα κίνημα το οποίο δεν θα εδράζεται μέσα στους θεσμούς, αλλά έξω από τους θεσμούς. Για να είναι πιστικό, αυτό το αντιφασιστικό κίνημα πρέπει να είναι αντισυστημικό. Και πρέπει να είναι αντισυστημικό γιατί αυτή τη στιγμή οι φασίστες προσπαθούν να εμφανίσουν την δράση εναντίον τους και την ποινική δίωξη σαν ένα συστημικό παιχνίδι. Γι' αυτό το λόγο το αντιφασιστικό κίνημα πρέπει να είναι από την πλευρά του ριζοσπαστικό. Αυτό δεν σημαίνει ότι θα είναι ένα κίνημα το οποίο δεν θα κάνει συμμαχίες. Δεν σημαίνει ότι θα είναι ένα κίνημα το οποίο δεν θα παρέμβει ακόμα και σε θεσμικό επίπεδο, ακόμα και στις πιο θεσμικές εξελίξεις. Παρ' όλα αυτά, θα πρέπει να είναι το κέντρο του, το βάθρο της στρατηγικής του, η μαζική δράση και το μαζικό κίνημα. Και από αυτή την άποψη, εγώ θα ήθελα να τελειώσω μεταφέροντας εδώ πέρα μέσα το κάλεσμα της μητέρας του Παύλου Φίσα, της Μάγδας Φίσα, που μας καλεί την Πέμπτη στις 6 η ώρα στο Κερατσίνι, στον τόπο της δολοφονίας του Παύλου Φίσα, και την Παρασκευή στη μουσική διαμαρτυρία που οργανώνουν οι φίλοι του στο Σύνταγμα. Αυτός είναι και ο μοναδικός τρόπος με τον οποίο θα ιτηθεί ο φασισμός.